Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε ψαρονέφρι με μανιτάρια τηγανιά. Έχουμε 900 γραμμάρια ψαρονέφρι σε φέτες, μία πράσινη πιπεριά κέρατο σε φέτες, 500 γραμμάρια λευκά μανιτάρια, μία κουταλιά της σούπας εστραγκόν, μία κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι, 2 κουταλιές της σούπας λάδι, 60 γραμμάρια λευκό κρασί, μία κουταλιά της σούπας μουστάρδα, το χυμό από 1 λεμόνι, 2 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες, 1 κρεμμύδι σε φέτες. Έχουμε πάρει το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm της AMC. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και έχουμε βάλει το αούντιοθερμ στην πριζόλα. Έχει φτάσει στην πριζόλα, γι' αυτό και χτυπάει. Ανοίγουμε λοιπόν το καπάκι και βάζουμε μέσα το κρέας καλά στεγνό. Το αφήνουμε λίγο να τσιγαριστεί και το γυρνάμε από την άλλη. Χωρίς λάδι, γιατί όταν τσιγαρίζουμε το κρέας με το λάδι, δημιουργούμε χημική ένωση και δημιουργούμε τα λιπίδια, τα τριγλικερίδια και τις χολυστερίνες. Εδώ λοιπόν τσιγαρίζεται το κρέας μας χωρίς να κολλάει, χωρίς λάδι. Βγάζουμε το κρέας από το σκεύος και βάζουμε μέσα τα μανιτάρια με τα κρεμμύδια. Το σκόρδο πολτοποιημένο. Δύο κουταλιές της σούπας λάδι.
Προσθέτουμε και την πιπεριά. Βάζουμε το κρέας και σβήνουμε με το λευκό κρασί. Αφήνουμε λίγο να εξατμιστεί το αλκοόλ. Και τώρα ρίχνουμε μέσα αλάτι πιπέρι, το εστραγκόν, και τέλος το λεμόνι με τη μουστάρδα. Καταπληκτικό. Βάζουμε το μάτι στο 9 και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. Βάζουμε 10 λεπτά στο τούρμπο. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείχτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε από το 9 στο 2 ή το 3. Μόλις φτάσει ο δεύτερος από πάνω κόκκινος δείχτης στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 10 λεπτά. Και κλείνουμε το μάτι. Περιμένουμε να γυρίσουν και οι δύο κόκκινοι δείχτες προς τα αριστερά και ανοίγουμε για να σερβίρουμε. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν πίσω οι δύο κόκκινοι δείχτες για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι δύο κόκκινοι δείχτες στα αριστερά. Wow. Ο σκοβολάει. Εκπληκτικό. Κοιτάξτε πώς κόβεται το κρέας. Εκπληκτικό. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχη η τηγανιά μας. Ένα πολύ εύκολο και γρήγορο φαγητό. Και πεντανόστιμο. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.